Δημήτρης Ιφνέος, ζωγράφος, γεννημένος στην Άουσα της Πάρου, από οικογένεια ναυτικών. Ασχολήθηκα με τη ζωγραφική από πολύ μικρός, δηλαδή από τον καιρό που έπιασα μολύβι στα χέρια μου, έγραφα και ζωγράφιζα. Θυμάμαι το πρώτο πορτρέτο που είχα φτιάξει ήταν σε ένα συμμαθητή μου στην πρώτη δημοτικού. Τόσο νωρίς. Τόσο νωρίς. Συνέχεια ζωγράφιζα, πήγα και σε μια σχολή, η οποία βέβαια ήταν δύσκολα τότε τα χρόνια εδώ στην Πάρο να πεις ότι θα βρεις κάποιον να μιλήσει τουλάχιστον για ζωγραφική για οτιδήποτε. Και νομίζω ότι με ωφέλισε και στη θεωρία και στην πράξη. Δηλαδή απέκτησα περισσότερο εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, αυτοπεποίθηση. Στο στρατό μετά, κατόπιν διαγωνισμού, με πήραν και έφτιαχνα αγιογραφίες. Αγιογραφίες, Αγιογραφίες στον Άσταθμο και στη Σαλαμίνα. Όταν απολύθηκα από το στρατό, ασχολήθηκα πάλι με τη ζωγραφική, γιατί σχεδόν μέχρι τώρα δεν έχω ασχοληθεί με τίποτα άλλο. Και είχαμε δημιουργήσει μία γκαλερί στην Άουσα από τις πρώτες τις Κυκλάδες, με το φίλο μου και πολύ καλό ζωγράφο τον Άκη τον Κίνη. Φέραμε πολλούς καλούς ζωγράφους, γνωστούς. Μιλάμε για Τέτση, Φασιανό, Τσαρούχη, Κοψίδη. Κορυφαίους ζωγράφους. Το κρατήσε μερικά χρόνια. Αυτό πότε ήταν, Δημήτρη? Πρέπει να ήταν το 77. Το 77. Ύστερα ζωγράφιζα βέβαια, συνέχισα, έκανα πολλές εκθέσεις και ατομικές, Αθήνα, Πειραιά και σε όλη την Ελλάδα και συμμετείχα και σε ομαδικές. Και εδώ στην Πάρο βέβαια, έτσι, πάρα πολλές εκθέσεις. Η τελευταία μου έκθεση είναι αυτή που έκανα με πρόσωπα και εικόνες της Πάρου, της δεκαετίας, περισσότερο της Νάουσας δηλαδή, της δεκαετίας του 70-80. Με πρόσωπα της γειτονιάς, με πρόσωπα που ζούσαν στο χωριό και παππούδες και γιαγιάδες, περισσότεροι ψαράδες. Δηλαδή βγαίνοντας από το σπίτι μου, ποιους έβλεπα στο δρόμο, συζητάγαμε. Και εικόνες οι οποίες έχουν χαθεί πια. Δηλαδή, αν τις δει κάποιος, πώς ήταν το λιμάνι, πώς ήταν η Αγία Ανάργυρη, πώς ήταν η Σάντα Μαρία, δεν θα το γνωρίσει, αν δεν τους πεις ότι αυτό είναι το μέρος. Και όσο μπορώ, προσπαθούσα να κρατήσω τουλάχιστον στον καμβά επάνω κάποιες εικόνες. Να κρατήσει ζωντανή αυτή την παλιά. Ζωντανή, ναι. Ναι. Οι πίνακες αυτής της έκθεσης βασίζονταν σε παλιότερα σχέδια, πώς ακριβώς έγιναν? Σε παλιότερα σχέδια, γιατί θα ξεκινήσει από το 77-78 περίπου αυτά τα πρόσωπα. Τα οποία βέβαια τα είχα τάμα στον εαυτό μου και σε αυτούς ότι πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσουν. Έφτιαξα μερικά, άλλα έδωσα, αλλά ευτυχώς κράτησα μερικά και τώρα έπρεπε να τα τελειώσω, να τα παρουσιάσω. Και αυτό κάναμε. Με τη βοήθεια βέβαια του Ναϊάς. Ναι. Βοηθήσανε πάρα πολύ τα παιδιά, μαζί την κάναμε, μας είναι καλά. Τώρα πάμε για την επόμενη. Αυτό είναι το καφενείο των ναυτικών, το οποίο ήταν ένα ή δύο στο λιμάνι. Από ό,τι θυμάμαι, το πιο γνωστό ήταν αυτό. Μιλάμε για ποια εποχή περίπου τώρα? Μιλάμε δεκαετία του 70. Ναι. Δηλαδή ο χώρος δεν έχει αλλάξει, οι άνθρωποι έχουν αλλάξει. Ναι. Και ποιοι είναι οι άνθρωποι που απεικονίζονται στην ζωγραφιά? Είναι ο Καπταλινάρδος ο Μαλαματένιος,
ο Χρήστος ο Γαβαλάς, Λινάρδος Μαλαματένιος και ο άλλος ξαδέλφια, ο Δημοσθένης ο Σκιαδάς που είχε το καφενείο. Και αυτός είναι με το κλαρίνο. Με το κλαρίνο, ο γνωστός Δημοσθένης. Ένας Μπάρμπα Γιώργος, αυτός ερχόταν από την Αθήνα και τους έκανε παρέα. Και ο άλλος είναι ο Γιώργο Βαράος που λέγαμε. Αυτός κατέβαινε από τον Πειραιά. Αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν το Δέσποινα, το καράβι. Τον είχα πετύχει έτσι σκεφτικό με το καλαθάκι του και μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Και νομίζω ότι αυτή η έκφραση λέει πολλά. Ετοιμάζω μια δουλειά, ήδη την έχω ετοιμάσει τώρα, θα δω πότε την παρουσιάζω, με τη χλωρίδα της Πάρου. Νομίζω ότι θα δούμε τώρα. Ένα διαφορετικό πολύ θέμα σχέση με το προηγούμενο. Διαφορετικό θέμα. Και θα έχει πολύ θάλασσα, λουλούδι, βράχια, τα οποία βέβαια με έχουν επηρεάσει πάρα πολύ αυτά. Γιατί η θάλασσα. Η θάλασσα, κοιμάμαι και ακούω τη θάλασσα. Ξυπνάω και βλέπω τη θάλασσα. Το σπίτι μου είναι 10 μέτρα από τη θάλασσα. Και έχει πολύ χρώμα, δηλαδή κάθε ώρα της ημέρας αλλάζει χρώμα. Και γι' αυτό οι πίνακές μου είναι φωτεινοί, θέλω να έχουν πολύ χρώμα. Είναι το χρώμα των κυκλάδων. Δεν μπορείς να το αποφύγεις αυτό. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι τα στοιχεία αυτά, η θάλασσα, η βράχη, είναι σταθερά στην ζωγραφική σου. Σταθερά είναι στη ζωγραφική μου. Και συνήθως βέβαια βασίζονται και δεν είναι μόνο λουλούδια και βράχια και θάλασσα. Δηλαδή μου αρέσει στη ζωγραφική να περνάει και λίγο μύθος. Δηλαδή πραγματικότητα, μύθος, αυτά τα πράγματα, τα οποία γίνονται ένα παζλ όλα μαζί. Είναι μία σειρά αυτή οι συγκεκριμένοι πίνακες. Ναι, είναι μία σειρά. Την έχω ονομάσει καταιγίδες. Καταιγίδες, Καταιγίδες. Και ξεκινάω από εδώ. Από αυτόν τον πίνακα που τον λέω χαμηλό βαρομετρικό. Ο άλλος πίνακας τον λέω είναι μια κοπέλα η οποία υποτίθεται την έχει τραβήξει η ντρούμπα που λέμε εμείς. Ναι. Ντρούμπες τις λέγαμε. Ναι. Μετά πέφτουνε η κοπέλα με την καταιγίδα. Η άλλη τέλος πάντων δείχνει ότι έχει πέσει και έχει μια ευχαρίστηση. Και εκεί που έχει βγει το ουράνιο τόξο. Η Αγία Ζώνη που λέμε εμείς. Ναι, το λέμε στη γλώσσα μας. Ναι. Υπάρχει κάτι άλλο με το οποίο καταπιάνεσαι? Ασχολούμαι και με κατασκευές, για να μην ξεχνάμε και την παράδοση. Για τους φίλους βέβαια φτιάχνομαι και με μάρμαρο. Και με μάρμαρο για αλλαγή, έτσι να αποφορτίζομαι λίγο από τη ζωγραφική. Σαν συμπλήρωμα, στο πούμε, της ζωγραφικής. Είχα ξεκινήσει με το μάρμαρο, αυτό το καλό της Πάρου, το λιχνίτι, είχα βρει από παλιές οικοδομές. Και αυτό ήταν δηλαδή ένας λόγος που ήθελα να το δουλέψω. Να δω πώς είναι. Το οποίο βέβαια δεν υπάρχει τώρα. Και φτιάχνω αυτές τις μικροκατασκευές, ας το πούμε, και τα γλυπτά αυτά. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι και γλύπτης. Απλώς μ' αρέσουν και αυτά να φτιάχνω. Θέλεις να μου πεις για αυτό εδώ το τρίπτυχο? Αυτό είναι εμπνευσμένο από το πανηγύρι των πειρατών που γίνεται στην Άουσα. Είναι πειρατές και νεράιδες. Ήταν
Δηλαδή μεταξύ μύθου και πραγματικότητας. Μάλιστα. Ναι. Και είναι πρόσωπα γνωστά. Είναι φίλοι μου, Παναγιώτης ο Βιτσαδάκης, ο Κώστας ο Συφνέος, ο ξαδερφός μου, ο Νικήτας ο Μαλαματένιος, ο Παναγιώτης ο Βεντουρής, δηλαδή πρόσωπα τα οποία ήταν υπαρκτά. Του κύκλου, ναι. Εμένα βασικά μου αρέσει η έντεχνη ζωγραφική και η αναγεννησιακή ζωγραφική και ο σουρεαλισμός. Βεβαίως μου αρέσουν κάποιοι ζωγράφοι, τώρα μην ανονομάζομαι, αλλά δεν ήθελα ποτέ να πω ότι θέλω να μοιάσω σε αυτόν. Απλώς κάποια πράγματα από κάποιον ζωγράφο που σου αρέσει, το στυλ της ζωγραφικής του, κρατάω κάποια πράγματα. Και έτσι είναι η ζωγραφική. Δηλαδή ο ένας με τον άλλον μπορεί να επηρεαστεί και από εκεί και πέρα προσθέτεις τα δικά σου και βρεις το δρόμο σου. Και ήθελα να μπορέσω να βρω ένα δρόμο δικό μου το οποίο να ξεχωρίζει. Τώρα νομίζω ότι καλά πηγαίνω. Ας το κρίνουν και οι άλλοι. Εγώ νομίζω ότι είμαι ευχαριστημένος. Ποτέ δεν τελειώνει ένας ζωγράφος να πει τελείωσα και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Παίρνεις ένα στοιχείο, δηλαδή το πιο απλό πράγμα, είτε από ένα άνθρωπο, είτε από τη θάλασσα και το κάνεις δικό σου, του δίνεις μία διάσταση. Αυτή είναι η ομορφιά. Υπάρχει δηλαδή στη ζωγραφική από αυτό που θα πάρεις το πιο απλό πράγμα, ας το πούμε ένας μπούσουλας. Ξεκινάς δουλεύοντας, το ίδιο το έργο σε εμπνέει. Δεν ξέρεις που θα τελειώσεις και αν το έχεις συνέχεια μπροστά σου ποτέ δεν θα τελειώσει. Και αυτή είναι η ομορφιά της ζωγραφικής. Δηλαδή να σε πάει σε δρόμους οι οποίοι τους ανακαλύπτεις με το πινέλο σου και το χρώμα.